Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ελιοτυρόπιτα. Να διαρωτάστε κι εσείς τι είναι αυτή η ελιοτυρόπιτα. Έχω συνταγή με τυρόπιτες, μπορεί να τις δείτε, με ελιόπιτες, και τώρα θα κάνω ένα παρασκεύασμα να ενώσω ελιόπιτα και τυρόπιτα. Είναι εξαιρετικό παρασκεύασμα, συνοδευτικό και στο φαΐ μας και με ένα χυμό και με το καρπούζι μας, το πεπόνι μας. Εύκολη συνταγή. Υλικά που έχουμε στο σπίτι μας τώρα το καλοκαίρι είναι πανεύκολη. Έκαμα την, εντυπωσιάστηκα, έκαμα τη 2-3 φορές και τώρα την μοιράζομαι μαζί σας, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Φίλες και φίλοι, να την πάρω στο χέρι με το πυρουνάκι. Πραγματικά πολύ αφράτη. Με μια φετούλα καρπούζι. Το κάτι άλλο. Πάρα πολύ ωραία. Και με λίγο ένα γκουράκι. Εύκολες συνταγές καλοκαιρινές τώρα, φίλες μου. Να τις έχετε. Φανταστική πίτσα. Γράψετε την και τη συνταγούλα και θα την κάνετε τακτικά. Έχει αρκετό χαλούμι μέσα, το νιώθω. Αρέσει. Και χαλούμι, και ελιά. Θα την πάρω στο χέρι. Έναν αρτοπαρασκεύασμα που τα περιέχει όλα. Γιαούρτι, χαλούμι, ελιές πράσινες, μαύρες. Αφράτη, μυρωδάτη. Όπου μπει γιαούρτι, Μιχάλη, γίνεται αφρός. 5-10 λεπτά φτιάχνετε μέχρι να ζεσταθεί ο φούρνος και μισή ώρα ψήσιμο και έχετε αυτήν τη φανταστική πίτα. Έχουμε πολλές πίτσες, αλλά τούτη ξεχωρίζει. Και με το κερυπηριακό μας το χαλουμάκι, φίλες μου, είναι εξαιρετική. Σε μια εκδρομούλα να την πάρετε έτσι με το ταψί και να την κόψετε. Σε κάθε έξοδο, σε κάθε πίκνικ, θάλασσα, βουνό, όπου πάτε. Τα μωρά στο σχολείο, οι εργαζόμενοι στη δουλειά. Ποιος μπορεί να πει όχι σε αυτήν την πίτσα. Σύντομα θα μπει και μια άλλη αναρόκρεμα δική μου, εξαιρετική. Η αναρόκρεμα σου, η τελευταία που έκαμε, είναι πάλι κορυφή, για να την ξανακάνουμε βίντεο. Να την κάνουμε τώρα πιο εύκολη από την προηγούμενη που έχω, φίλες, θα μπει η ζύνη. Και συνεχίζουμε. Τώρα έχουμε έτοιμο το παγωτό τριανταφύλλου, να το δημοσιεύσουμε. Ναι, ναι. Το παγωτό τριανταφύλλου. Το παγωτό ναι, όχι του. Και το σουσαμάκι, Μιχάλη, το ελαιόλαδο που μπήκε. Και στο εγγραφή και στο κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις δημοσιεύουμε νέο βίντεο. Προωθήστε το σε γνωστούς και φίλους για να μάθουν και αυτοί αυτήν την υπέροχη πίτσα να τη φτιάχνουν και να την απολαμβάνουν, και να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Και συνεχίζουμε, Μιχάλη μου. Με τα υλικά. Με τα υλικά. Αυτό, φίλε μου, έβαλα το μπροστά. Είναι το δωράκι που το μικρό μου τον εγγονό που το έφερε από τον υπηαγωγείο. Το έβγαλε πάνω στη σκάλα με τα χεράκια του και ήθελε να μου το δωρήσει για το καλοκαίρι. Αλλά ήταν ένα και σκέφτεται και τον παππού και τη γιαγιά στο χωριό. Ελύσαμε όμως το πρόβλημα, Μιχάλη μου. Του είπα τώρα που είναι κάτω μαζί μου, θα το έχει εδώ. Που θα πάει στο χωριό, θα το πάρει στο χωριό να το απολαύσουν και ο παππούς και η γιαγιά. Και χάρηκε πάρα πολλά. Μα τούτα έχουν μεγάλη αξία. Πάρα πολλά μεγάλη αξία για μας, τον παππού και τη γιαγιά. Τώρα τα όμορφα δωράκια που τα κάνουν με τα χεράκια του και έρχονται και φεύγουν σου το τόσο χαρούμενα. Μόνο εκείνη η χαρά που σου το διούσει είναι ο κόσμος όλος. Τα υλικά μας είναι 150 γραμμάρια χαλούμι κομμένο σε μικρά κυβάκια. Φρέσκο. Είναι φρέσκο, αλλά το έχω στραγγίξει σε χαρτί κουζίνας, να μην τρέχουν τα υγρά του, και έκοψα το σε μικρά κυβάκια. Το χαλούμι, μια συσκευασία, είναι περίπου 250 γραμμάρια. Θέλω μαύρες ελιές χωρίς κουκούτσι, 70 γραμμάρια. Έντες εδώ. Είναι περίπου 4 με 5 κουταλιές για εκείνες που δεν θα ζυγίσουν. Επίσης έχουμε τις ελιές τις πράσινες, τις τσακιστές, είναι 2 κουταλιές, 50 γραμμάρια. Αλλά τούτες οι ελιές τις βγάζεις από το δοχείο. Πάντα ετοιμάζονται με λάδι, σκορδάκι, λεμόνι, κόλιαντρο, και είναι από εκείνες που επήρα, τις αρτισμένες όπως λέμε, και να βγάλουμε το κουκούτσι, χωρίς κουκούτσι και τα δύο. Θέλω ένα μικρό γιαουρτάκι στραγγιστό των 200 γραμμαρίων, 2 αυγουλάκια ολόκληρα, 60 ml πορτοκαλάδα αναψυκτικό, 50 ml ελαιόλαδο, μία κουταλιά baking powder. Κουταλιά ή κουταλάκι? Κουταλιά baking powder, είναι περίπου 20 γραμμάρια, να βάλουμε μια κουταλιά, διότι έχουμε αρκετά υγρά, ώστε να μας φουσκώσει από μέσα. Χρειάζεται τη μια κουταλιά.
Και της σούπας, να δείτε πόση θα βάλω. 200 γραμμάρια αλεύρι ζαχαροπλαστικής. Τούτον έχει και baking powder μέσα. Αλεύρι που φουσκώνει μόνο. Ναι, αλλά να βάλω και extra baking powder για να της δώσω δύναμη να φουσκώσει, να γίνει ωραία αφράτη. Επίσης θέλω μαϊτανό ψιλοκομμένο 30 γραμμάρια. Έναν μικρό προς μέτριο κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο 70 γραμμάρια και 4-5 φιλαράκια ξηρό δυόσμο. Είναι τούτο που θα της δώσει το άρωμα και την ωραία γεύση. Και το πιπεράκι. Αλάτι δεν θα βάλω, φίλες μου, διότι έχω αρκετά αλμυρά. Οι ελιές και το χαλούμι. Ελιές, το χαλούμι. Από πάνω θα τις βάλω 1-2 κουταλιές ελαιόλαδων έξτρα και λίγο σουσάμι. Σουσάμι, πόσο περίπου? Είναι 2 κουταλιές που έχω εδώ, φίλες μου, είναι 20 γραμμάρια. Πάμε με την εκτέλεση. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, συνεχίζουμε με την εκτέλεση της συνταγής μας. Πρώτα να ανάψω το φούρνο, διότι γίνεται πολύ γρήγορα. Είναι όλα τα υλικά μέσα και πάει στο ταψί μας. Είναι λαδωμένο και αλευρωμένο, έτοιμο, είναι 30 cm. Διάμετρος. Ανάψουμε πρώτα το φούρνο, το χαλούμι, τα 150 γραμμάρια. Πρώτα το χαλούμι. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε τυρί, άλλων είδος. Εμείς στην Κύπρο, φίλες μου, θα το κάνουμε με το κυπριακό μας το χαλούμι. Θα βάλουμε τις ελιές μας, τις μαύρες και τις πράσινες, 70 γραμμάρια και 50 δούτες. Αλλά μυρίζουν και το σκορδάκι που είσαι μέσα, ο κόλιαντρος. Μπαίνουν τα αυγουλάκια. 2 με 3 αυγά. Ναι, 2 με 3 αυγά. Μπαίνει και το γιαούρτι μου, όλο. Το κατεύκω. Είναι εξαιρετική πάντως, είναι πολλά ωραία. Και κάνει και για το καλοκαίρι και το χειμώνα, είναι ωραίο παρασκευάσμα. Πάει το λαδάκι μου. Το ελαιόλαδο βέβαια, θα βάλουμε ελαιόλαδο. Θα σμίξω 2 συνταγές. Σήμερα να κάνω μια. Τώρα θα μπούσει τα φιλαράκια του γιος μου. Θέλω να τα αγιώσω λίγο, να τα τρίψω λίγο. Να μπει το κρεμμυδάκι μαζί με το μαϊτανό μου. Όχι εδώ και τα αρώματα του. Είναι μια πανεύκολη συνταγή, να σας αρέσει πάρα πολλά. Και εν τω μεταξύ, Μιχάλη μου, το γιαούρτι διά αφράτες ζύμες. Το πιπεράκι μου, φίλες μου, τούτον όσο θέλουμε βάλουμε. Εμείς θέλουμε να βάλουμε έτσι ένα κουταλάκι κοφτό να μπει, γιατί θα δώσει γεύση. Ωραίο έτσι φρεστό τριμμένο. Το baking powder μου. Μια κουταλιά να πάει και τούτο. Και αρχίζουμε με το αλευράκι. Να πάει όλο το αλεύρι. Να βάλουμε λίγο. Εγώ χρειάστηκα 10 κουταλιές. 10 κουταλιές είναι 200 γραμμάρια. Έχω το μετρημένο, φίλες μου, οι συνταγές μου όλες είναι μετρημένες, ώστε να μην έχω πρόβλημα. Όμως να προσέχετε, διότι εξαρτάται από τα αυγά σας πόσο μεγάλα είναι ή πόση είναι η υγρασία έχουν οι ελιές και το χαλούμι, πόσο καλά τα στεχνώσατε. Και τώρα και το αναψυκτικό, φίλες μου, βοηθά στο να ψηλώσει, διότι έχει μέσα, έχει τη σόδα του μέσα. Πάντως έχει ωραία γεύση, άρωμα, να γίνει σαν κέικ. Βλέπεις το, Μιχαλή? Ναι. Γι' αυτό το ονομάζω ηλιοτυρόπιτα, φίλες και φίλοι μου. Πάει, πήραν και τα 60 ml πορτοκαλάδα αναψυκτικό πορτοκαλάδα, αυτό είδα. Να την κάνουν όπως δείχνεις, δεν θα χρειαστεί να την αλλάξουν καθόλου. Πολλά ωραία. Οι φίλες και οι φίλοι που μας συναντούν και σου λένε τόσο εγκομιαστικά λόγια και σου δίνουν και ιδέες, σου δίνουν και συνταγές. Που πολλές τηλεφωνούν μου, πολλές κοπέλες και ευχαριστώντες, κάτι που το κάνουν πολλά ωραία και θέλουν και εκείνες να το μοιραστούν και τις χαίρομαι που σκεφτούνται έτσι. Δεν τα αφήνουν μόνο για τον εαυτό τους και πιάνουν με τηλέφωνο. Και Λίζα μου, έχουμε μια ωραία συνταγή που την έκανα την τώρα, έφαν την οικογένειά μου. Δεν ξέρω, νιώθετε και εγώ δικούς μου ανθρώπους και εκείνες το ίδιο. Είναι άνθρωποι που μπήκαν στη ζωή μας, είναι άνθρωποι που μπήκαν σε τούτον το όμορφο ταξίδι που ξεκινήσαμε με τον σύζυγο και τους ευχαριστώ πάρα πολλά. Εγώ είναι το μεράκι μου που έκανα δαμέ, που αν δεν ήταν ο Μιχάλης να με προωθήσει να αρχίσω, ίσως να μην έβγαινε έξω. Αλλά ήταν θέλημα του Αγίου, δεν ξέρω. Έβαλα τη Μιχάλη μου, μιλώ άλλα πράγματα, αλλά προχωρώ να τη βάζω. Βλέπεις τι? Ναι, έτσι θα γίνει πάρα πολλά ψηλή, αλλά δεν τη θέλω πάρα πολλά ψηλή. Κόβεται σαν κέικ. Σαν κέικ, ναι.
είναι μεταξύ ψωμιού και κέικ. Δεν θέλω και πολλά, Μιχάλη μου, εκτός του άλλου, θέλω να πολλά ψηλή για να μπορεί να στραγγίξει. Διότι έχει μέσα μαϊτανόν, έχει κρεμμύδια, έχει ελιές, έχει αρκετά υγρά, έχει αυγά, έχει γιαούρτι. Δεν θέλω πολλά και γι' αυτόν την βάλω σε αυτόν το ταψί, ώστε να της δοθεί η ευκαιρία να ψηθεί ωραία και εσωτερικά. Ναι, να μην μείνει από μέσα υγρή. Έκανα και άλλες ηλιόπιτες και τυρόπιτες σε τούτα τα ταψάκια. Έβαλες μία κουταλιά. Ναι, μία κουταλιά. Μία κουταλιά είναι ελαιόλαδο. Άντε φίλες μου. Και σουσάμι. Και το σουσάμι. Δεν θέλει τις δυο κουταλιές, αλλά είναι ωραίο το σουσάμι, να κολλήσει ωραία γιατί η ζύμη μου είναι υγρή. Εστεχνών το σουσάμι δεν το έβρεξα, διότι είναι πολλά υγρή η ζύμη τούτη. Είναι σαν κέικ, όπως έχω πει, εύκολες συνταγούλες. Βέβαια, έχει ωραία θέατρα, έχει ωραίες εκδηλώσεις. Ώρα καλής ώρα χρυσή να φουρνίσουμε. Είναι έτοιμος ο φούρνος μας. Φίλες και φίλοι μου, πάει για φούρνισμα. Έτοιμος ο φούρνος, έχει ζεσταθεί. Μέχρι να βράσει ο φούρνος, είναι έτοιμη η ελιοτυρόπιτά μας. Και φουρνίζεται στους 200 στον αέρα, μεσαία σχάρα και παρακολουθούμε τη. Στα 10 λεπτά χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 180. Στα 20 λεπτά πήρε χρώμα η πίτα μας και χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 160 βαθμούς Κελσίου. Δεν ψηλώνει πολύ οι φίλες μου αυτή, έτσι γίνεται. Αλλά είναι νοστιμότατη και έχει ψηθεί ωραία ομοιόμορφα. Ανυπομονώ να την απολαύσω. Μετά από μισή ώρα ψήσιμον έχει τελειώσει η λεϊλίζα. Είναι ωραία. Για να δούμε αν έχει στεγνώσει και εσωτερικά, το ξυλάκι βγαίνει στεγνό. Πάρα πολλά ωραία. Σβήνωσε το φούρνο. Μισή ώρα, πανεύκολη, στο πι και φι γίνεται φίλες μου, απολαύσετε τη, μαζέψετε τα υλικά που έχουμε στο σπίτι μας. Ωραία. Πάει ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα, φίλες και φίλοι μου. Θα την κόψουμε έτσι ζεστή ή θα την αφήσουμε λίγο να κρυώσει. Να πάρει ένα μπορώ να την κόψω κιόλας, διότι ακόμα το χαλούμι είναι μαλακό πολλά ακόμα μέσα. Τι ωραίο καρπούζι, ναι. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, έτοιμη και η ελιοτυρόπιτά μου, δέστε την τι ωραία που είναι, δες Μιχάλη, οι ελιές οι μαύρες, οι πράσινες, το χαλουμάκι, το κρεμμυδάκι, έτοιμο το πιατάκι του Μιχάλη, με τα συνοδευτικά και ό,τι άλλο θέλουμε φίλες μου. Ωραία. Το χειμώνα με το τσαγάκι μας, με τον έσκαφε μας. Φανταστική πίτα φίλες και φίλοι, πραγματικά φανταστική. Να την έχει δοκιμάσει να μας πει σίγουρα όμως. Παρόλο που την έχει δοκιμασμένη για άλλες φορές ο Μιχάλης. Πλούσια πίτα. Γεμάτη. Άντε φίλες μου, καλό καλοκαιράκι με ωραία παρασκευάσματα. Πάρα πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Μα για τούτο μου ήθελα να την κάνω. Φίλες και φίλοι μου, δοκιμάστε την, είναι εξαιρετική, πανεύκολη, σε μισή ώρα ψήνεται και όλα μαζί τα υλικά και παίρνουν στο φούρνο. Ανάβεις το φούρνο και μέχρι να βράσει ο φούρνος είναι έτοιμη να μπει για ψήσιμο. Έχουμε και ωραία καρπούζια τώρα. Είναι Ιούλιος. Από τα μέσα Ιουνίου μέχρι τώρα τρώμε και υπέροχα καρπούζια. Τέλεια όλα. Να είσαι καλά. Να είναι και οι φίλοι μας καλά και όλος ο κόσμος.